Καλησπέρα φίλοι και φίλοι του Hobby Free Time. Σήμερα θα δούμε έναν οδηγό πώς μπορούμε να φτιάξουμε ένα λογαριασμό Gmail για αρχάριους. Αυτό που έχουμε να κάνουμε λοιπόν είναι να ανοίξουμε το browser που χρησιμοποιούμε, είτε αυτός είναι ο Firefox, είτε είναι ο Internet Explorer, είτε είναι ο Google Chrome. Εμείς π.χ. παράδειγμα τώρα εδώ πέρα έχουμε ανοίξει και έχουμε μπει ήδη στο Google. Αυτό που να κάνετε και εσείς δηλαδή να μπείτε εδώ στο Google. Και εδώ πάνω που λέει παγκόσμιος ιστός, εικόνες, ειδήσεις, μετάφραση κτλ. Λέει κάπου Gmail. Όπως βλέπετε εδώ. Το επιλέγουμε. Μας πάει στη σελίδα του Gmail. Εδώ τώρα όπως βλέπετε λέει λογαριασμός και δημιουργία λογαριασμού. Αυτό εδώ ο λογαριασμός είναι όταν θα έχετε φτιάξει ήδη το λογαριασμό σας. Να μπείτε με το όνομα χρήστη και τον κωδικό πρόσβασης που έχετε εσείς επιλέξει. Αυτό θα μας χρειαστεί στη συνέχεια, όχι τώρα. Αυτό που έχουμε να κάνουμε εμείς τώρα είναι να πάμε εδώ πέρα όπου λέει δημιουργία λογαριασμού και να πατήσουμε το κουμπάκι. Και μας πετάει στη σελίδα του Gmail για να δημιουργήσουμε το λογαριασμό μας. Τώρα στο όνομα. Στο όνομα και στο επώνυμο βάζετε τα δικά σας στοιχεία. Τώρα για να σας ενημερώσω ότι το Google είναι μια εμπιστή σελίδα, οπότε μπορείτε να βάλετε τα κανονικά σας στοιχεία. Βέβαια είναι ανάλογα τη χρήση του email που θέλετε εσείς. Δηλαδή αν θέλετε ένα προσωπικό email καλό είναι να τα δώσετε. Αν θέλετε να είναι για να μπαίνετε σε διάφορα site, οτιδήποτε, θα τα καλό να μην τα δώσετε. Τώρα αυτό εξαρτάται από εσάς. Εμείς τώρα για τον οδηγό μας θα βάλουμε hobby στο όνομα και free time στο επώνυμο. Τώρα στο επιθυμητό όνομα σύνδεσης, το επιθυμητό όνομα σύνδεσης είναι αυτό που εσείς θα δώσετε, θα δίνετε γενικώς, δηλαδή είναι η διεύθυνσή σας, αυτό που θα δίνετε εσείς σε κάποιον άλλον, ένα φίλο σας ή οπουδήποτε σε site μέσα. Δηλαδή μπορείτε να είναι το όνομά σας παράδειγμα, όπως σας έχει ένα παράδειγμα εδώ κάτω, όπως βλέπετε το παράδειγμα John Smith και αυτά. Μπορείτε να βάλετε το όνομά σας και να βγαίνει δηλαδή, παράδειγμα όπως λέει εδώ John Smith, να βγαίνει John Smith @gmail.com. Επίσης τώρα θα δώσουμε hobby free time. Δηλαδή όταν θέλω εγώ να σας δώσω το email μου θα σας το δίνω σαν hobbyfreetime@gmail.com. Τώρα ένα ωραίο πράγμα που έχει το Gmail είναι να ελέγξει τη διαθεσιμότητα του όνομα σύνδεσης. Το όνομα σύνδεσης δηλαδή πατώντας εδώ θα ελεγχθεί και θα δει αν το έχει πάρει κάποιος άλλος. Τώρα επειδή εμείς το έχουμε πάρει ήδη το Hobby Free Time, μπορείτε να επιλέξετε ένα από τις παραλλαγές που σας δίνει εδώ κάτω. Αν δεν σας αρέσει και δεν σας ταιριάζει κάποια από αυτές τις παραλλαγές, μπορείτε να ξαπάτε πίσω στο πεδίο και να αλλάξει το όνομα. Δηλαδή, εμείς θα δώσουμε τώρα Hobby Free Time 99 και ξαναπατάμε ελέγξει διαθεσιμότητα. Πατώντας ελέγξει διαθεσιμότητα ξανά, βλέπετε ότι μας λέει το Hobby Free Time 99 είναι διαθέσιμο και μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε. Τώρα συνεχίζουμε παρακάτω και βλέπετε εδώ πέρα που λέει επιλογή κωδικού πρόσβασης. Εδώ θα δώσετε τον κωδικό σας. Δίνετε ένα κωδικό της αρέσκειάς σας. Καλό θα είναι να είναι καλός, ισχυρός οδηγός. Κωδικό σας. Και βλέπετε δίπλα ότι σας λέει ισχύ κωδικούς πρόσβασης είναι επαρκές. Δηλαδή είναι δυνατός ο κωδικός μας. Από κάτω ξαναβάζουμε επαλήθευση του κωδικού, δηλαδή βάζουμε πάλι τον ίδιο κωδικό που δώσαμε και στο προηγούμενο πεδίο. Για λόγους ασφαλείας μας θέλουμε να επαληθεύσουμε. Τώρα, στο επόμενο εδώ πέρα πιο κάτω μας λέει να παραμένουμε συνδεδεσμένοι. Εάν χρησιμοποιείτε τον υπολογιστή σας μαζί με κάποιον άλλο άτομο, καλό αυτό είναι να το επιλέξετε για λόγους ασφαλείας. Πάντα. Στο ενεργοποίηση ιστορικού ιστού μας κρατάει ένα ιστορικό για τις συνδέσεις που έχουν γίνει στο Gmail και όλα αυτά. Είναι καλό να το αφήσουμε αυτό, μας χρησιμεύει. Τώρα, στο επόμενο πεδίο είναι η ερώτηση ασφαλείας. Η ερώτηση ασφαλείας είναι σε περίπτωση που ξεχάσουμε τον κωδικό μας. Έχει ένα κουμπάκι στο προηγούμενη σελίδα που θα δούμε μετά που λέει ξεχάσαμε τον κωδικό μας. Αν τον έχουμε ξεχάσει, πατώντας εκεί θα μας ρωτήσει την ερώτηση ασφαλείας που έχουμε δώσει εμείς εδώ. Η ερώτηση ασφαλείας έχει κάποια έτοιμα που μπορεί να μας δώσει, δηλαδή ποιο είναι το όνομα του καλύτερου παιδικού σας φίλου κτλ. Τώρα, εάν δεν σας αρέσουν κάποιες αυτές τις ερωτήσεις και θέλετε να βάλετε κάποια δικιά σας, μπορείτε να πατήσετε εδώ πέρα που λέει γράφω δική μου ερώτηση. Στο γράφω δική μου ερώτηση θα σας ανοίξει ένα πεδίο από κάτω. Στο πεδίο εδώ γράφετε τη δικιά σας ερώτηση. Εμείς θα γράψουμε τώρα για παράδειγμα ποιο είναι το αγαπημένο μας site. Και από κάτω δίνετε την απάντηση. Τώρα, όταν θα σας ζητηθεί η ερώτηση αυτή, όταν θα σας τη γράψει το Google, όταν θα πατήσετε ξανά στο κωδικό σας, θα σας γράψει αυτή την ερώτηση, ποιο είναι το αγαπημένο σας site, και εσείς για να λάβετε τον κωδικό σας
Δηλαδή στην ουσία δεν θα λάβει τον κωδικό σας. Όταν θα τον έχετε ξεχάσει και θα πατήσετε ξεχάσαμε τον κωδικό μας και θα απαντήσετε αυτήν την ερώτηση, θα σας κάνει reset το κωδικό σας. Θα σας δώσει ένα καινούριο κωδικό, το οποίο το γράψετε εσείς. Οπότε να ξανά έχετε ανάκτηση στο email σας. Τώρα, στο επόμενο πεδίο που λέει ανάκτηση email. Στο ανάκτηση email, εάν κάποιος συγγενής σας, φίλος σας ή οτιδήποτε έχει ένα email υπάρχον, μπορείτε να το γράψετε σε αυτό το πεδίο, ώστε όταν θα κάνετε εσείς τη δημιουργία λογαριασμού να πάνε απευθείας στο λογαριασμό εκείνου του email τα στοιχεία σας, όπως ο κωδικός πρόσβασης, το username και όλα αυτά. Ώστε να μην χρειαστεί, σε περίπτωση που το ξεχάσετε, να μπείτε σε εκείνο το email, να έχετε πρόσβαση σε εκείνο το email και να μπορέσετε να πάρετε το κωδικό σας και όλα αυτά σε περίπτωση που το ξεχάσετε. Τώρα, καλό για λόγους ασφαλείας πάλι να μην το κάνετε αυτό, εάν δεν είστε 100% σίγουρος. Εάν δεν το θέλετε αυτό το πεδίο, το αφήνουμε και το προσπερνάμε, το αφήνουμε για να και το προσπερνάμε και πάμε στο επόμενο. Όπως το επόμενο είναι η τοποθεσία. Η τοποθεσία είναι που μένετε. Εμείς τώρα, ας πούμε, μένουμε Ελλάδα, θα το αφήσουμε Ελλάδα. Τώρα έχει πόσες φορές από κάτω μπορείτε να τις βάλετε. Στο επόμενο είναι η επαλήθευση λέξης. Η επαλήθευση λέξης, για λόγους ασφαλείας του Google, ότι δεν είμαστε κάποιο μηχάνημα που θα φτιάξει λογαριασμό και είμαστε άνθρωπος, μας λέει να γράψουμε τη λέξη που βρίσκεται στην εικόνα. Τη γράφετε είτε με κεφαλαία είτε με μικρά, δεν το πειράζει. Ό,τι θέλετε. Τώρα, σε περίπτωση που είστε άτομο με ειδικές ανάγκες, ακριβώς δίπλα έχει ένα κουμπάκι, όπως βλέπετε εδώ με το καροτσάκι, το οποίο αν το πατήσετε θα σας πει με φωνή, γράμμα-γράμμα, τη λέξη που βρίσκεται στην εικόνα, για να μπορέσετε να τη γράψετε. Το επόμενο πεδίο είναι οι χρήσεις. Πάντα είναι καλό να το διαβάσουμε τους όρους χρήσης. Βλέπετε εδώ πέρα πως μας ανοίγει αυτό το πεδίο με τους όρους χρήσης. Όταν τους διαβάσετε και συμφωνείτε, πατάτε συμφωνώ και δημιουργήστε το λογαριασμό μου. Περιμένει λίγο όσο θα κάνει τη διαδικασία Google. Και όπως βλέπετε, μας λέει ότι ο λογαριασμός μας δημιουργήθηκε με επιτυχία. Τώρα, για να μπείτε στο λογαριασμό σας, πατάτε εμφάνιση του λογαριασμού μου. Μπαίνουμε εδώ που λέει εμφάνιση του λογαριασμού μου. Ωραία, βλέπουμε ότι φορτώνει εδώ πέρα μια χαρά. Και εδώ μας έχει στείλει κάποια ομάδα της Gmail, κάποια email, τα οποία μπορείτε να διαβάσετε. Όπως βλέπετε εδώ πέρα. Και τα λοιπά. Λοιπόν, τώρα για να αποσυνδεθούμε, να σας δείξουμε δηλαδή πώς γίνεται το Gmail. Εδώ πέρα στην άκρη έχει το κουμπάκι έξοδος. Πατάμε έξοδος. Και μας έχει αποσυνδέσει. Τώρα για να συνδεθούμε ξανά. Στο κουτάκι εδώ πέρα που λέει λογαριασμό, πατάμε είτε Hobby Free Time είτε Hobby Free Time 99 σκέτο, ή μπορείτε να το βάλετε με παπάκι gmail.com. Όπως και να το βάλετε και από τα δύο, το παίρνει. Τώρα καλό να το βάζετε για Hobby Free Time 99, ανάλογα πώς σας βολεύει εσάς το όνομα. Και από κάτω το δίνουμε τον κωδικό μας. Και τώρα πατάμε σύνδεση. Πατώ τη σύνδεση, θα σας βγάλει το πέρα φορτώνει και μπήκαμε ξανά στο λογαριασμό μας. Ευχαριστούμε πολύ που μας ακούσατε. Από το Hobby Free Time, καλή σας συνέχεια.